2 τα ξημερώματα. Η αντιεισαγγελέας βάρδιας από την Ελευσίνα, συνοδεία αστυνομικών, εισβάλλει στο κτίριο του Sky και ψάχνει τον Κυριάκο Θωμαΐδη. Στον αέρα του σταθμού προβάλλεται η μαγνητοσκοπημένη εκπομπή Δίκη της Δευτέρας. Μπήκε ο εισαγγελέας του Sky. Τι έψαχνα, εννοούσε για τα μνημόνια ή εννοούσε τον εκφοβισμό της κοινωνίας? Τον Θωμαΐδη. Έγινε χαμός. Μα είναι δυνατόν εισαγγελέας μέσα στη νύχτα να μπαίνει σε κανάλι και να τριγυρνάει στους ορόφους? Αυτά μόνο στη Χούντα. Έψαχνε και στις τουαλέτες. Δεν το πιστέψετε. Είδα στην τουαλέτα μια εισαγγελέα και ένα συνάδελφο από την ασφάλεια. Ψάχνουνε κάποιον. Σε εμάς τι ήρθαν να βρουν? Ποιος δημοσιογράφος από εμάς καταζητείτε? Καταζητείται ο δημοσιογράφος Μπαλούρδος, όπως προσέλθει στον εισαγγελέα υπηρεσίας, δι' υπόθεσή του. Ναι, προφανώς έχει γίνει κάποιο λάθος. Είμαι συνάδελφος κι εγώ είμαι δικός μας συνάδελφος. Είμαι μπάτσος και σύντροφος. Είμαι αθώος. Πρέπει να επικοινωνήσω με τον κυραλέκο τον Φλαμπουράρη, ξέρεις. Πάρτε τον, η δικαιοσύνη πρέπει να λειτουργεί ανεμπόδιστα. Συγχαρητήρια. Και άμα θέλετε, έρχομαι και ως μάρτυρας κατηγορίας. Φημώνετε τον τύπο. Η ελευθερία του τύπου είναι συνταγματικά κατοχυρωμένη. Έχει γίνει σίγουρα λάθος. Άλλον έπρεπε να συλλάβετε. Είμαι αθώος. Λευτεριά σε μένα. Είμαι αθώος. Λευτεριά σε μένα.